Με λένε Πατρίσια. Είμαι 27 χρονών και, μέχρι πριν από λίγες εβδομάδες, ήμουν παντρεμένη με τον Σέρχιο. 4 χρόνια γάμου. 4 χρόνια που νόμιζα ότι ήξερα τι σημαίνει μαζί. Δεν ήταν ποτέ εύκολα. Ο Σέρχιο δούλευε νυχτερινός φύλακας σε ένα βενζινάδικο στην Εθνική Οδό, 12 ώρες βάρδια, από τις 10 το βράδυ μέχρι τις 10 το πρωί. Ερχόταν σπίτι όταν εγώ έφευγα για τη δουλειά μου στο λογιστικό γραφείο και εγώ γύρναγα όταν αυτός κοιμόταν βαριά από την κούραση. Μιλούσαμε με σημειώματα στο ψυγείο, με μηνύματα «φάε κάτι», άφησα λεφτά στο τραπέζι. Μην ξεχάσεις το ρεύμα. Μία ζωή σε 2 βάρδιες, σε 2 κόσμους που σπάνια συναντιόντουσαν. Είχαμε συνηθίσει να λέμε ότι τουλάχιστον πληρώνουμε τους λογαριασμούς. Και αυτό ήταν αλήθεια, μόνο που δεν είχαμε καταλάβει πόσο άδειο είχε γίνει το μέσα μας, μέχρι που ήρθαν οι τερμίτες. Τους πρωτοείδα μια Κυριακή πρωί, όταν σήκωσα το χαλί για να σκουπίσω. Μια λεπτή, άσπρη σκόνη σαν πούδρα και μικρές τρυπούλες στο ξύλινο πάτωμα. Σκέφτηκα, μπα, σαράκι. Δεν ήταν σαράκι. Ήταν ολόκληρη απικία. Μέσα σε λίγες μέρες βρήκαμε ίχνη σε ντουλάπες, σε κάδρα, ακόμα και μέσα στο κρεβάτι μας. Το σπίτι μας έτρωγαν ζωντανό. Η εταιρεία απολύμανσης ήρθε, κοίταξε, έβγαλε γλώσσα. Ολική επέμβαση. Θα σφραγίσουμε το σπίτι και θα ψεκάσουμε με αέριο. Μια εβδομάδα έξω τουλάχιστον. Το κόστος ήταν τεράστιο. Ξενοδοχείο ούτε να το σκεφτούμε. Φίλους δεν είχαμε αρκετά κοντινούς για να μας φιλοξενήσουν τόσες μέρες. Η μόνη λύση που έμεινε ήταν το σπίτι του κυρίου Αφόνσο, του πατέρα του Σέρχιο. Ο Σέρχιο το είπε, σαν να ήταν η πιο φυσική λύση του κόσμου. Ο πατέρας μένει μόνος του από τότε που πέθανε η μάνα, έχει άπλετο χώρο, θα χαρεί. Εγώ δεν ήθελα. Δεν ξέρω γιατί ακριβώς. Ο κύριος Αφόνσο ποτέ δεν ήταν αγενής. Ίσα-ίσα. Πάντα ευγενικός, μετρημένος, με εκείνο το ήσυχο χαμόγελο που δεν έφτανε ποτέ στα μάτια. Αλλά υπήρχε κάτι στο βλέμμα του, σαν να έβλεπε μέσα από τα ρούχα, μέσα από τις λέξεις, μέσα από τις δικαιολογίες μου. Με έκανε να νιώθω γυμνή χωρίς να με έχει αγγίξει ποτέ. Όμως δεν είχαμε άλλη επιλογή. Υποχώρησα. Φτάσαμε Παρασκευή βράδυ. Το σπίτι του ήταν ένα παλιό μονοκατοικία του 70, σε μία ήσυχη συνοικία που είχε ξεχαστεί από το χρόνο. Χαμηλή, φράχτες, γιασεμιά, ένας σκύλος που γάβγιζε πίσω από τις αυλές. Ο κύριος Αφόνσο μας άνοιξε, φορώντας ένα σκούρο πουκάμισο, τα μανίκια σηκωμένα, τα χέρια του γεμάτα φλέβες και παλιές σουλές από δουλειά. «Καλώς ήρθατε», είπε μόνο και μας έσφιξε το χέρι. Εμένα με κοίταξε μια στιγμή παραπάνω από όσο χρειαζόταν, ή μπορεί να το φαντάστηκα. Το δωμάτιο των επισκεπτών ήταν μικρό, με ένα στενό διπλό κρεβάτι, ένα κομμό με καθρέφτη που είχε ραγίσει στη γωνία και ένα παράθυρο που έβλεπε στην πίσω αυλή. Ο αέρας μύριζε παλιό ξύλο και λίγο μούχλα. «Νιώστε σαν στο σπίτι σας», είπε και έκλεισε την πόρτα απαλά. Ο Σέρχιο κοιμήθηκε αμέσως βαριά, όπως πάντα μετά τη βάρδια. Εγώ δεν μπορούσα. Το κρεβάτι ήταν σκληρό, ο ανεμιστήρας οροφής έκανε έναν ενοχλητικό θόρυβο και το σπίτι είχε μια βαριά σιωπή που δεν σ' άφηνε να χαλαρώσεις. Κάποια στιγμή άκουσα την τηλεόραση από το σαλόνι, χαμηλή φωνή, κάτι παλιό έργο. Ο κύριος Αφόνσο δεν κοιμόταν. Το πρώτο βράδυ πέρασε έτσι. Ξύπνησα με μαύρους κύκλους, ο Σέρχιο έφυγε πάλι για δουλειά και εγώ έμεινα μόνη με τον πεθερό μου. Την επόμενη μέρα αποφάσισα να κάνω κάτι χρήσιμο. Να καθαρίσω, να απασχοληθώ. Φόρεσα ένα φαρδί t-shirt και ένα σορτσάκι, έδεσα τα μαλλιά μου κότσο και άρχισα να σκουπίζω το σαλόνι. Ο κύριος Αφόνσο εμφανίστηκε στην πόρτα με ένα ποτήρι νερό στο χέρι. «Δεν χρειαζόταν, Πατρίσια», είπε. «Το ξέρω», απάντησα χαμογελώντας, «αλλά βαριόμουνα». Με κοίταξε λίγο. Τα μάτια του κατέβηκαν αργά στα πόδια μου και γύρισαν πάνω. «Είσαι πολύ εργατική», είπε μόνο και βγήκε στην αυλή να ποτίσει τα λουλούδια. Εκείνη τη νύχτα είχε πολύ ζέστη. Ο Σέρχιο είχε φέρει μερικές μπύρες από το περίπτερο. «Θα παραγγείλουμε πίτσα», πρότεινε ο κύριος Αφόνσο. «Θα κεράσω εγώ». Δεν είχα όρεξη να αρνηθώ. Καθίσαμε στον καναπέ. Τρώγαμε, πίναμε, βλέπαμε μια ανόητη ταινία. Εγώ ήμουν στη μία άκρη.
Ο Σέρχιο στη μέση, ο κύριος Αφόνσο στην άλλη. Κάποια στιγμή ο Σέρχιο σηκώθηκε να πάει τουαλέτα. Μείναμε οι δυο μας. Η σιωπή έπεσε βαριά. «Ζεσταίνεσαι?» με ρώτησε. «Λίγο», είπα. «Θέλεις άλλη μπύρα?» «Εντάξει». Σηκώθηκε. Πήγε στην κουζίνα, γύρισε με 2 κρύα κουτάκια. Μου έδωσε το ένα. Τα δάχτυλά μας ακούμπησαν για μια στιγμή. Δεν τράβηξα το χέρι μου αμέσως. Ούτε αυτός. Ο Σέρχιο γύρισε, είπε ότι ήταν κουρασμένος, πήγε για ύπνο. Εγώ έμεινα λίγο ακόμα στον καναπέ, με δικαιολογία ότι ήθελα να δω το τέλος της ταινίας. Ο κύριος Αφόνσο δεν έφυγε. Κάποια στιγμή γύρισε και με κοίταξε. «Καλύτερα να πας για ύπνο, Πατρίσια», είπε ήρεμα. «Είναι αργά?» Σηκώθηκα. Καθώς περνούσα μπροστά του, το χέρι του ακούμπησε ελαφρά τη μέση μου. Μόνο για 1 δευτερόλεπτο. Αλλά ήταν αρκετό για να νιώσω ρίγος. Τις επόμενες μέρες η ένταση χτίστηκε σιγά σιγά, σαν καταιγίδα που μαζεύει σύννεφα. Ένα βλέμμα που κρατούσε παραπάνω. Ένα καλημέρα που ακουγόταν πιο χαμηλόφωνο. Ένα χέρι που ακουμπούσε τον ώμο μου όταν περνούσε πίσω μου στην κουζίνα. Προσπαθούσα να το αγνοήσω. Έλεγα στον εαυτό μου ότι το φανταζόμουνα, ότι ήταν η μοναξιά μου, η έλλειψη επαφής με τον Σέρχιο, η κούραση. Μέχρι τη νύχτα που είδα το μήνυμα. Ήταν Τρίτη. Ο Σέρχιο κοιμόταν ήδη. Είχα ξυπνήσει για νερό. Το κινητό του ήταν στο κωμό, αναβόσβηνε. Το πήρα να το βάλω στο αθόρυβο και η οθόνη άνοιξε. Ειδοποίηση από έναν αριθμό χωρίς όνομα. Μου λείπουν οι συναντήσεις μας. Πότε θα ξαναβρεθούμε? Και από κάτω μια καρδούλα. Από άντρα. Το διάβασα 3 φορές. Το μυαλό μου άδειασε. Το έβαλα πίσω στη θέση του. Πήγα στην κουζίνα. Ήπια νερό όρθια, κοιτάζοντας το κενό. Δεν έκλαψα. Δεν θύμωσα αμέσως. Μόνο πάγωσα. Την επόμενη μέρα ο Σέρχιο έφυγε για δουλειά σαν να μην τρέχει τίποτα. Εγώ δεν του είπα κουβέντα. Δεν ήξερα τι να πω. Το απόγευμα έκανα μπάνιο, έβαλα το πιο στενό φόρεμα που είχα πάρει μαζί μου, ένα μαύρο, που δεν το φορούσα ποτέ γιατί ο Σέρχιο έλεγε ότι «δείχνει πολύ». Κατέβηκα στο σαλόνι. Ο κύριος Αφόνσο διάβαζε εφημερίδα. Σήκωσε το βλέμμα και πάγωσε. «Θα πιούμε μια μπύρα μαζί?» ρώτησα. Η φωνή μου δεν έτρεμε πια. Είχε μια ηρεμία επικίνδυνη. Δίστασε. «Πατρίσια», ξεκίνησε. «Μόνο μία», είπα και πήρα 2 κουτάκια από το ψυγείο. Κάθισα δίπλα του. Πολύ κοντά. Το φόρεμα ανέβηκε λίγο στους μυρούς μου. Δεν το τράβηξα κάτω. Του έδωσα την μπύρα. Τα δάχτυλά μας ακούμπησαν πάλι. Αυτή τη φορά δεν τα τραβήξαμε. Δεν θυμάμαι ποιος έγειρε πρώτος. Θυμάμαι μόνο ότι τα χείλη μας βρέθηκαν. Πρώτα διστακτικά, μετά σαν να είχαμε λιμοκτονήσει χρόνια. Τα χέρια του με τράβηξαν πάνω του. Τα δικά μου μπλέχτηκαν στα μαλλιά του. Δεν υπήρχε σκέψη. Μόνο ανάγκη. Εκεί, στον καναπέ, με την τηλεόραση να παίζει χαμηλόφωνα στο βάθος, συνέβη. Όχι βιαστικά, όχι κρυφά. Σαν να είχαμε όλο τον χρόνο του κόσμου. Σαν να μην υπήρχε αύριο. Μετά ξαπλώσαμε δίπλα-δίπλα, ιδρωμένοι, με την ανάσα κομμένη. Δεν μιλήσαμε. Δεν χρειαζόταν. Εγώ έκλεισα τα μάτια και για πρώτη φορά μετά από μήνες ένιωσα ζωντανή. Συνέβη ξανά την επόμενη νύχτα. Και τη μεθεπόμενη. Κάθε φορά που ο Σέρχιο έφευγε για δουλειά, το σπίτι γινόταν δικό μας. Στο σαλόνι, στο δωμάτιο των επισκεπτών, μία φορά ακόμα και στην πίσω αυλή, κάτω από τα αστέρια, με τον κίνδυνο να μας ακούσει κάποιος γείτονας. Δεν με ένοιαζε. Είχα σταματήσει να μετράω τι ήταν σωστό. Μέχρι την τελευταία νύχτα. Ο Σέρχιο γύρισε νωρίτερα. Δεν ξέρω πώς. Μας βρήκε στην αυλή. Εγώ πάνω στον κύριο Αφόνσο, τα ρούχα σκορπισμένα γύρω μας. Δεν πρόλαβα να αντιδράσω. Ούτε εκείνος. Μόνο ο Σέρχιο στάθηκε στην πόρτα, άσπρος σαν το πανί. «Τι στον διάολο κάνετε?» ψιθύρισε πρώτα. Και μετά φώναξε. Φώναξε τόσο που νόμιζα ότι θα σπάσει το τζάμι. Μας είπε τα πάντα. Ότι ήξερε για το μήνυμα που είδα. Ότι ναι, είχε κάποιον άλλον εδώ και μήνες. Ότι δεν ήξερε πώς να μου το πει. Αλλά ότι αυτό με τον πατέρα του. Δεν υπήρχε συγχώρεση. Ο κύριος Αφόνσο προσπάθησε να μιλήσει,
Αλλά ο Σέρχιο τον έσπρωξε στον τοίχο. Εσύ μπαμπά, με τη γυναίκα μου». Τα μάτια του ήταν γεμάτα δάκρυα και θυμό μαζί. Μέσα σε μισή ώρα είχαμε μαζέψει τις βαλίτσες μας. Φύγαμε χωρίς να κοιτάξουμε πίσω. Στο αμάξι δεν μιλούσε κανείς. Όταν φτάσαμε σπίτι, η απολύμανση είχε τελειώσει, αλλά το σπίτι μύριζε χημικά και θάνατο. Ο Σέρχιο κοιμήθηκε στον καναπέ. Εγώ στο κρεβάτι μόνη. Τις επόμενες μέρες δεν ανταλλάξαμε πάνω από 10 προτάσεις. Μια εβδομάδα αργότερα υπογράψαμε τα χαρτιά του διαζυγίου. Αυτός γύρισε στο σπίτι του πατέρα του. Εγώ έμεινα στο διαμέρισμα. Δεν έχω μιλήσει ούτε στον έναν ούτε στον άλλον από τότε. Δεν ξέρω αν ο Σέρχιο είπε στον πατέρα του για το δικό του μυστικό. Δεν ξέρω αν εκείνοι μιλάνε μεταξύ τους. Ξέρω μόνο ότι εγώ είμαι εδώ, μόνη, και προσπαθώ να καταλάβω ποια είμαι πια. Δεν μετανιώνω που χώρισα. Ο γάμος μας είχε τελειώσει πολύ πριν τους τερμίτες. Μετανιώνω που πλήγωσα. Ναι. Μετανιώνω που πήγα με τον πεθερό μου. Κάποιες νύχτες ναι, κάποιες όχι. Γιατί εκείνες τις μέρες ένιωσα κάτι που είχα ξεχάσει ότι υπήρχε. Ότι είμαι γυναίκα. Όχι μόνο σύζυγος, όχι μόνο λογίστρια, όχι μόνο η κοπέλα που πληρώνει λογαριασμούς. Μία γυναίκα που μπορεί να επιθυμεί και να επιθυμείται. Ακόμα και αν αυτό συνέβη με τον πιο λάθος τρόπο, στον πιο λάθος άνθρωπο, την πιο λάθος στιγμή. Τώρα προσπαθώ να χτίσω μια ζωή από την αρχή. Χωρίς ψέματα. Χωρίς μυστικά. Χωρίς να κρύβομαι πίσω από «τουλάχιστον πληρώνουμε τους λογαριασμούς». Αν με ρωτήσετε αν άξιζε, δεν ξέρω ακόμα. Ξέρω μόνο ότι δεν είμαι πια η Πατρίσια που ήμουν πριν από 1 μήνα και ίσως αυτό να είναι αρκετό. Ίσως κάποια μέρα να είναι και καλό. Μέχρι τότε, σας αφήνω να βγάλετε μόνοι σας τα συμπεράσματά σας. Πατρίσια.